Εάν θέλετε να κάνετε μια έξυπνη αγορά, μην χάσετε αυτή τη συμφέρουσα αγορά. Μόνο με 58 ευρώ παίρνετε 4 σετ σεντόνια υπέρδιπλα 2,20 επί 2,40, βαμβακερά 16 τεμαχίων. Σωστά ακούσατε, μόνο με 58 ευρώ παίρνετε όλα αυτά που βλέπετε στην οθόνη σας και μαζί με όλα αυτά ένα δώρο έκπληξη μόνο από την Τσόρι Shop. Για να μην τρέχετε και ψάχνετε, τηλεφωνήστε τώρα και αφήστε να τρέχουν άλλοι για εσάς. Τα σεντόνια αυτά που βλέπετε είναι ανεξίτηλα χρώματα στο πλύσιμο, πλένονται στους 40 βαθμούς Κελσίου και σιδερώνονται στους 200 βαθμούς Κελσίου. Τσόρι Shop, μονόδρομος στις έξιμες αγορές. Τηλεφωνήστε τώρα και όλη αυτή η προσφορά που βλέπετε στην οθόνη σας έρχεται στο σπίτι σας μόνο με ένα τηλεφώνημα. Εάν θέλετε να κάνετε μια έξυπνη αγορά, μην χάσετε αυτή τη συμφέρουσα αγορά. Μόνο με 58 ευρώ παίρνετε 4 σετ σεντόνια υπέρδιπλα 2,20 επί 2,40, βαμβακερά 16 τεμαχίων. Σωστά ακούσατε, μόνο με 58 ευρώ παίρνετε όλα αυτά που βλέπετε στην οθόνη σας και μαζί με όλα αυτά ένα δώρο έκπληξη μόνο από την Τσόρι Shop. Για να μην τρέχετε και ψάχνετε, τηλεφωνήστε τώρα και αφήστε να τρέχουν άλλοι για εσάς. Τα σεντόνια αυτά που βλέπετε είναι ανεξίτηλα χρώματα στο πλύσιμο, πλένονται στους 40 βαθμούς Κελσίου και σιδερώνονται στους 200 βαθμούς Κελσίου. Τσόρι Shop, μονόδρομος στις έξιμες αγορές. Τηλεφωνήστε τώρα και όλη αυτή η προσφορά που βλέπετε στην οθόνη σας έρχεται στο σπίτι σας μόνο με ένα τηλεφώνημα. Εάν θέλετε να κάνετε μια έξυπνη αγορά, μην χάσετε αυτή τη συμφέρουσα αγορά. Μόνο με 58 ευρώ παίρνετε 4 σετ σεντόνια υπέρδιπλα 2,20 επί 2,40, βαμβακερά 16 τεμαχίων. Σωστά ακούσατε, μόνο με 58 ευρώ παίρνετε όλα αυτά που βλέπετε στην οθόνη σας και μαζί με όλα αυτά ένα δώρο έκπληξη